φάρος. Κατασκευασμένος από συμπαγείς οκτώπλυνθους, όπως και οι καμινάδες των βιομηχανικών κτηρίων του 19ου αιώνα, στέκει πάνω στο ακρωτήριο Μεγάλο Καραμπουρνού και είναι ένας από τους 27 φάρους της ελληνικής επικράτειας που έχει κηρυχθεί διατηρηταίο μνημείο νεότερης βιομηχανικής κληρονομιάς. Ο φάρος κατασκευάστηκε το 1864 από ειδικευμένη εταιρεία γαλλικών συμφερόντων, ύστερα από αίτημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία ήθελε να αξιοποιήσει την τεχνολογική πρόοδο της εποχής ώστε να ενισχύσει την αυσιπλοεία προς και από τον Θερμαϊκό. Το οικοδόμημα έχει ύψους 10,5 μέτρα από το έδαφος και 32 μέτρα από τη στάθμη της θάλασσας. Το χρώμα των αναλαμπών είναι λευκό και ερυθρό, εκπέμπονται κάθε 10 δευτερόλεπτα, όντας διακριτές σε μεγάλη απόσταση, έως 17 ναυτικά μίλια, για τις λευκές. Στην πρώτη του ιστορική φάση, ο φάρος χρησιμοποιούσε πετρέλαιο. Κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπέστη αρκετές καταστροφές, με αποτέλεσμα να κλείσει, για να ξανανοίξει επιδιορθωμένος και αυτοματοποιημένος το 1948, λειτουργώντας πλέον με ασετιλίνη. Το 1963 έγινε το πέρασμα από την ασετιλίνη στον ηλεκτρισμό, αυξάνοντας έτσι την εμβέλεια του σήματός του στα σημερινά επίπεδα. Το Αυστρο-Οθωμανικό κάστρο οικοδομήθηκε την περίοδο 1883-1885, σχεδόν δίπλα στον προϋπάρχοντα φάρο, από μηχανικούς που ήρθαν στο Αγγελοχώρι από την Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία κατόπιν παραγγελίας των Οθωμανικών αρχών. Οι τελευταίες έκριναν ότι το σημείο ήταν μεγάλης στρατηγικής σημασίας, τόσο για τον έλεγχο του Θερμαϊκού, όσο και για την κίνηση προς και από τη Θεσσαλονίκη, οπότε αποφάσισαν ότι έπρεπε να φτιαχτεί ένα γερό οχυρό. Περιήλθε στον έλεγχο του ελληνικού κράτους το 1915, παρέμεινε όμως αναξιοποίητο και έτσι συχνά μέσα στα χρόνια έπεσε θύμα πιάτσικων για δωρεάν οικοδομικά υλικά. Δίπλα στο κάστρο σώζεται σήμερα και το καταφύγιο πολυβολείο τύπου μπούνκερ που έφτιαξαν εκεί οι Γερμανοί το 1940, καταλαμβάνοντας την περιοχή στα πλαίσια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι επισκέψιμο, εκτός από τις υπόγειες στοές που συνδέουν τις εγκαταστάσεις και τα ανοίγματα, στις οποίες απαγορεύεται η είσοδος για λόγους ασφαλείας. Οι Αλικές βρίσκονται στο βόρειο τμήμα της λιμνοθάλασσας και, παρότι τεχνητές, είναι πλήρως εναρμονισμένες με το φυσικό τοπίο που τις περιβάλλει. Συμβάλλουν επίσης στο προστατευόμενο οικοσύστημα, τόσο εφοδιάζοντας με νερά τη γύρω περιοχή, όσο και συντηρώντας τη θαλάσσια ζωή στην ίδια τη λιμνοθάλασσα. Για τις Αλικές, η πρώτη δουλειά ξεκινά τον Μάρτη και τον Απρίλη κάθε χρονιάς, όταν αρχίζει η άντληση νερού από τη λιμνοθάλασσα, το οποίο στη συνέχεια κατευθύνεται σε μια σειρά από λεκάνες με αργυλώδη πυθμένα τις λεγόμενες θερμάστρες. Ρέοντας από τη μία στην άλλη, το νερό αρχίζει να εξατμίζεται λόγω του ήλιου, με την άλμη που απομένει να γίνεται ολοένα και πιο πυκνή σε αλάτι. Έπειτα καταλήγει στα κρυσταλλοπήγια, από όπου και συλλέγεται τελικά το αλάτι, μία φορά τον χρόνο. Ακολούθως πλένεται με θαλασσινό νερό και τοποθετείται σε σωρούς στον υπαίθριο χώρο απόθεσης.